Πριν μια εβδομάδα είχε ξανακάνει ο ίδιος ενοπλιστία. Και ενώ βάζαμε τις κάμερες και ένα λεπτό πριν τελειώσουμε, για να αρχίσουν να καταγράφουν, έγινε το σκηνικό εδώ. Για πείτε μου, που περιγράφετε πριν, μπαίνει μέσα, απειλείται. Με το που ήρθε εδώ, τον γνώρισε ο γιος και φώναξε πάνω στο πατάρι τον πατέρα, έλα ίδιος είναι, λέει. Ο ίδιος έρχεται, λέει. Μέχρι να σηκωθούμε τον πατέρα να δούμε κι εμείς με τον διοκτήτη να δούμε ποιος είναι, τον βλέπουμε ότι είχε βγάλει το πιστόλι και το είχε βάλει στην κυρία εδώ που στο ταμείο. Όρμηξαν όλοι, όρμηξε πρώτος ο κ. Γεωργίου στο αφεντικό, αψηφώντας το όπλο και από πίσω ο τεχνικός μου. Πάλεψαν μαζί του, αλλά ήταν πολύ δυνατός και τους παρέσυρε εδώ. Εδώ πυροβόλησε δεύτερος πυροβολισμός, ο πρώτος ήταν άστοχος. Ο δεύτερος πυροβολισμός βρήκε τον κ. Γεωργίου στο στήθος. Τον έριξε κάτω και πλέον δεν κρατιόταν με ένα άτομο, έφυγε. Και όταν πήγαμε λίγο να τον κυνηγήσουμε, σήκωσε το όπλο και εγκαταλείψαμε όλοι. Ακούω τον ιδιοκτήτη εδώ του σούπερ μάρκετ, τον κύριο Παπάζε. Εσύ είσαι αυτός που ήρθε και την προηγούμενη φορά, ξέρω εγώ. Και πριν προλάβω να συνειδητοποιήσω γιατί αρπάζονται στα χέρια, είχε ήδη βγάλει το όπλο. Είχε βγάλει το όπλο και έχει ρίξει και μία μέσα στο κτίριο. Γιατί, οπότε θα σας πει και εδώ το αφεντικό μου, είχε ήδη προλάβει να βγάλει το όπλο και να πάει στη γυναίκα στην ταμεία για να ζητήσει τα χρήματα. Όπως αρχίσει πάλι μεταξύ του αφεντικού και αυτού του τύπου του δράστη, βγαίνουν εδώ έξω αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα. Πάω και εγώ, το πιάνω από πίσω, ήταν όμως τόσο πολύ δυνατός, με ένα σωματότυπο φοβερό, το πιάνω από πίσω και προσπαθούσα να πάρω το όπλο που το είχε προταμένο προς τον κύριο Παπάζη. Σε κάποια στιγμή εκεί που πάλευα και εγώ και ο κύριος Παπάζης να μπορέσουμε κάτι να καταφέρουμε, μου λέει φύγε από εδώ, μη με πειράζεις, θα σου ρίξω, λέει αυτός. Και ξαφνικά ακούγεται ένας πυροβολισμός.